Είμαστε εδώ στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Κορνοπουλιάς με τον φίλο μου τον Δήμο. Γεια σου Δήμο. Να φτιάξει την τσιγάρα να την πιω. Λοιπόν Δήμο, Θεός να φυλάει τον Δήμαρχο, Θεός να φυλάει τον Δήμαρχο, Θεός να φυλάει για τους τεχνικούς εδώ που έχετε. Φτιάχνουν εδώ με τα κομπιούτερς και τα ματσαφλάρια και όλα. Παίζει εκπομπή, διασκεδάζουν κάθε βράδυ. Δήμο, έχεις το συγκρότημα Κουμάντος. Γνωρίζεις τα Κουκζάνια, εσείς? Πώς δε. Εμείς γνωριζόμασταν από Κουκζάνια, αλλά τραγουδιστής έφυγε τέλος πάντων και εγώ μπήκα για να τραγούδι. Αυτός που παίζει κιθάρα, άλλος παίζει κουμπάσο, παίζει τενταούλια. Παιδιά μουσικίστη δηλαδή, δεν είστε... Πήγαμε εκεί πέρα, κάναμε τι ήταν να κάνουμε. Καταλήξαμε στο ότι έπρεπε να ξαναγυρίσω και να τραγουδήσω βασικά για πρώτη φορά με το συγκρότημα. Με τον κοροναϊό, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Κορονοϊός, τώρα κορονοϊός και κορονοϊός. Όλο το χωριό δεν κόλλησε τώρα, ξαφνικά βγήκε κορονοϊός. Τι είναι κορονοϊός? Κορονοϊός είναι κάτι να μας ελέγχουν φυσικά. Θυμήθηκαν να στείλουμε μήνυμα για να πάμε στην μπακάλι του στη μονάδα. Μήνυμα, εμείς εδώ με χαρτί. Τι τώρα. Μήνυμα, θα στείλεις και τα σταμούδα μήνυμα. Το εμβόλιο θα το κάνεις Δήμο. Τώρα Πάτρικ, το εμβόλιο εγώ θα έλεγα να περιμένουμε κάπως. Περιμένουμε. Κάνουμε ξέρει, θα δούμε τι έγινε. Το εμβόλιο πρώτα τις λαθρομετανάστες το κάνουμε και εμείς έρχονται εδώ κλέβουν τα σπίτια μας, κάνουν έναν πιέσαν την εκκλησία παραπέρασα και Ευρώπη ακόμα δεν το φτιάχνει, γιατί δεν το φτιάχνει. Για να δεν σε παραξενεύει που δεν το φτιάχνει. Και στην τελική με το εμβόλιο και αυτά τώρα, εντάξει, θα προσέχεις όμως. DNA άλλο σε βάζει μέσα. Άλλο DNA σε βάζει DNA το πίθηκο. Εγώ διάβαζα έτσι έλεγε. Και στο ίντερνετ που μπαίνω στο μακίνο. Έβαλες Δήμο, Εύρος θα πέσεις. Εύρος πάπες. Εύρος δεν πέφτει ρε, Εύρος είναι σημαία. Σημαία της Ελλάδος είναι. Εμείς είμαστε πιο Έλληνες από όλους καταρχάς, από όλους. Και θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στα παλικάρια μας. Της αστυνομική, στρατιωτική, τσεπόπ, τσέμφ. Όλους ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε και την εθνοφρουρά, ευχαριστούμε ακόμη και τα τραχτέρια που ξέχασαν εκεί πέρα, τους αγαπούν πολύ. Είναι άνθρωποι να τις βλέπεις, να τις αγναντείς και να τις φυλάς στο χέρι. Βλέπω ότι ξέρεις καλά τι γίνεται. Ραδιόφωνο ακούς. Δεν πολύ δεν έχει πολύ σημασία. Εγώ κυρίως διαβάζω στα ίντερνετ. Το θέμα είναι καλό έτσι, διότι έχει πολλές εικόνες για να περιγράψει. Εικόνα 1000 λέξεις λένε. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω Δήμο. Κυκλοφόρησε ένα βίντεο στο ίντερνετ. Λένε ότι πρωταγωνιστεί ο τραγουδιστής του συγκροτήματος. Το βίντεο είναι παλιός τραγουδιστής. Παλιός τραγουδιάρης είναι αυτός. Εγώ δεν είμαι τέτοιος. Εγώ αγαπάω την αστυνομία για το σώμα της ασφαλείας. Εγώ είμαι μαζί της. Εγώ δηλαδή, λέμε πολύ μπήκα να προκήρυξη. Λέμε πολύ τελείωσε μια σχολή και. Ναι, αλλά φτιάσατε ποτέ τη δουλειά της? Ποτέ, καν ποτέ. Πολύ. Κάτσετε, ζαρώνετε τις καναπέδες σας, τα ντιβάνια σας. Το συγκρότημα για το βίντεο τι είπε? Το συγκρότημα δεν άρεσε, δεν αρέσκει. Huge. Έτσι μετά τον έδιωξαν και τον είπανε να πάει στη σκαπάτη. Και επαγγελματική σταδιοδρομία θέλω να μην πεις Δήμο. Συσκεύαζα κάτι κοακόλες και τέτοια ας πούμε. Ήμουν εκεί στη γραμμή παραγωγής, στη δουλειά, αυτοδουλειά, δεν καταλαβαίνει χιόντς από εργατική τάξη και το πώς είμαστε εμείς και άμα έχεις ένα αφεντικό βέβαια είναι ακόμη καλά σε σχέση με... Είναι επειδή είμαι ορθόδοξος θα μάθει πιο γρήγορα. Απάντως μετά από εκεί πήγα μετά δούλεψα, ήμανε σε κάτι σκατά εκεί πέρα που με πήγανε. Έκανα κάτι έργα, ξέρω εγώ, στο Δήμο 6 μήνες, κάτι εκεί πέρα. Δεν αντέχω χωρίς τον Εύρο, δεν αντέχω χωρίς τη μέρα παροιμία μου που λέμε και στην... Μέρα παροιμία μου. Είμαστε καλά.
Το πάνω τώρα που ανέφηκα βέβαια, τη μάνα μου την είχαμε δηλωμένη στον ΟΓΑ σαν αγορότησα, αλλά δεν ήταν αγορότησα, για να πάρει τη σύνταξη και αυτή. Κατά τα άλλα, τι να φτιάχνει, εντάξει. Ο ίδιος προστατεύεται από τα... Επίσης, μαζί με χώρια από τη δουλειά και τα λοιπά, κάτω όταν ήμουν στην πρωτεύουσα, είχαμε και ένα σύλλογο εκεί κοντά στην περιοχή που έμενα, μην πω τώρα πού. Φραγκιώτικοι σε πάνω που Μάικ δεν είχαμε. Είχαμε, εντάξει, από εκεί και πέρα είχαμε τις αριστατήτες που λέει ας πούμε ούτε γιαλαμάδες, ούτε ξύστες, ούτε μπελχανάδες, ούτε αχμάκητες. Λοιπόν, το όνομα του κομμάντος πώς σκεφτήκατε και το βγάλατε? Σε πω, τις πρόσφυγες να μην μιλάς πολύ βέβαια, πιο καλά είναι η Δυτική Θράκη, αλλά που λες, γιατί κουμάντα, γιατί του λες τώρα όταν ήμασταν, πέσαμε εκεί πέρα και να, εκεί φτιάναμε, ξέρω εγώ, λέξη, αλλά μετά το πήγαμε φαντάρια, μας λέγαμε κουμάντα και φούσκαναν τα παιδιά με υπερηφάνεια. Και λέγαμε, εμείς είμαστε τρανοί. Για μας ένα κουμάντα στο στρατό σημαίνει ότι είμαστε πολύ καλοί. Πάνε και βέβαια ο Λοχαβός μια μέρα με έλεγε, εσύ είσαι θύμο κουμάντο? Κουμάντο με είπε. Κουμάντο δεν έλεγε όλη της φαντάρι. Κουμάντο έλεγε μόνο με. Φιλελακά σήμερα να τα πούμε. Έχω πάρει και δύο κατσίβολους που πέρα με φτιώνουν τη δουλειά μου βαριέμαι. Κάτι φέλει για... και κάτι φέλει καλή είναι, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν... εντάξει, τόσο είναι τιμής, αυτό είναι, τούτο είναι. Να κλείσουμε την εκπομπή σήμερα με το χωροδιόφωνο της δουλειάς. Ευχόμαστε καλή χρονιά, ευχόμαστε καλή υγεία, πολλή δουλειά να έχουμε. Ακούμε με. Και οι Αμερικάνοι που θα έρθουν τώρα, όλα θα είναι μια χαρά. Θα παλέψουμε με ό,τι έχουμε, με την κουμπίνα και να μην κάνουμε και να μην ζαρώνουμε τελικά. Έλληνας κυρίως ο Ευρύς. Εμείς αποχαιρετούμε εδώ, το ραδιόφωνο του Χωριάς, στο Δημοτικό. Καλή χρονιά, καλή υγεία, για αυτά να έχουμε, για